είναι μια δίαιτα που δεν βασίζεται στο τι θα φας, αλλά στο πότε θα το φας. Υπάρχουν δύο βασικοί άξονες. Ο ένας έχει να κάνει με το 24ωρο, δηλαδή 16-8. 16 ώρες δεν τρως τίποτα, 8 ώρες μπορείς να φας σχετικά ό,τι θέλεις. Και διάφορες παραλλαγές αυτού, δηλαδή μπορεί να είναι 15-9, μπορεί να είναι 14-10, όπου έχεις 10 ώρες παράθυρο τροφής και 14 ώρες όπου, κατά τις οποίες δεν μπορείς να φας. Και όσοι έχουν προχωρήσει πιο πολύ μπορεί να το κάνουν και λίγο πιο extreme. 24 ας πούμε. 20 ώρες δεν τρώνε τίποτα. Και υπάρχουν και αυτοί που τρώνε μόνο μία φορά την ημέρα. Δηλαδή, σε αυτούς ας πούμε 23,5 με μισό. Αν υποθέσουμε ότι τρώνε μισή ώρα. Ο δεύτερος άξονας αφορά ημέρες. Το πιο δημοφιλές μοντέλο εκεί πέρα είναι το 5-2. Δηλαδή 5 μέρες τρως σχετικά χαλαρά και 2 μέρες περιορίζεις τις θερμίδες σου σε 500, βαριά 600 την ημέρα.